πω εγώ. Τι έγινε? Θα περάσουμε. Άρε του που έφτασε, θα μπήκε σε πίσω αυτό το ποδά μας. Αυτό κέρατο. Κάθομαι μόνο του μαλακές, μαλακά θα πω. Το intro. Να κάνω το intro. 1-3-1-2, τεστ, εντάξει, έτοιμοι. Καλησπέρα, μάγκες. Βρισκόμαστε στο νέο Ρήσο Θεσσαλονίκης. Είμαστε οι SKG Outrunners. Βρισκόμαστε στο Jump Style στο νέο Ρήσο Θεσσαλονίκης. Είναι το πρώτο event με ιαπωνικά αυτοκίνητα που γίνεται εδώ πέρα στην περιοχή μας. Κάνουμε μια βόλτα τώρα στην πίστα να δούμε τι αυτοκίνητα μας έχουν φέρει εδώ πέρα οι φίλοι μας, οι Ιαπωνόφιλοι. Γνωστός Ταρίφας Ιάπωνας. Συνήθως βάζει κόσμο στην αεροδρομία εκεί πέρα και τους κάνει βόλτες. Κύριε διαχειριστά, λίγο δύο λόγια να μας πείτε. Ποιος είστε, πώς λέγεστε? Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Γιώργος Εμέλκος, the taxi driver. Έτσι. Εδώ πέρα όλοι follow το παιδί. Λοιπόν, όχι μόνο εμένα. Subscribe το κανάλι SKG Outrunners. Έτσι. Όλοι. Εμένα, όποιος θέλει. Δεν έχω θέμα εγώ. Εμείς το κάνουμε τους άλλους, όχι τα λεφτά. Για την κάμερα μας, έτσι δεν είναι? Τρεφόμαστε από αυτό το πράγμα. Τρεφόμαστε. Θέλω να πεις αυτό που είπες όταν έσκας μύτη που σχολιάσαμε την αεροδρομή. Θα κάνετε ό,τι σας κατέβει στο κεφάλι. Αυτό. Ό,τι μαλαγία. Μόνο αυτό. Το έκανα, βγήκε καλό, πάει να γαμηθεί. Έχει τώρα ένα χώρο παραπάνω να αφήνει πετές στο καλοκαίρι να στέλνουν στη θάλασσα. Τρώω σπινάτ. Έχει χώρο, εννοείται. Πλένεις αμάξι, σου απλώσεις πετσέτες. Κάπου να έχεις να τα απλώσεις. Θες να γαμίσεις. Το αμάξι είναι ένα VTI, Civic και στο K4. Φοράει εξάτμιση 60, τα πόδι 4 ένα DC, ανάρτηση BC, τιμόνι 2000. Αυτά. Απλό, λιτό και απέριτο. Ναι. Καθημερινό, οικονομικό δεν είναι. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Συνεχίζουμε την βόλτα μας. Ο Γιάρης North Club μας έφερε εδώ πέρα μερικές ομορφιές. Αν και Γιάρης έχουν άλλα είναι τα αυτοκίνητα. Μιλάνε από μόνα τους. Τι είναι η απόδειξη ότι μπορείς να κάνεις σε ό,τι αμάξι θες, ό,τι θέλεις. Μια εικόνα, 1000 λέξεις. Έχει έρθει Τα πράγματα μιλάνε μόνα στη τους. διοργάνωση. Ένα Supra MK3 και 2 MK4. Για όσοι δεν το κατάλαβα, μιλάμε για το φάρτο του αυτοκινήτου. Κύριος Touch Racing εδώ πέρα μιλάει μόνο του το κτίνος του. Το Corolla του Καντερί δίπλα. Και αυτό τρελό αυτοκίνητο. Χρόνια στους χώρους του drift. Εδώ πέρα κλείνει μαμά MR2. Αξίζει τα βλέμματα. Δεν βλέπεις για αυτοκίνητα συχνά. Εδώ έχουμε ένα μάχημο Corolla ΑY86 Levin με ένα Beams motor 2 λίτρο πάνω. Το αυτοκίνητο είναι custom, το παιδί το φτιάχνει μόνο του. Φοράει ψαλίδια, άκρα, διαφορετικά από άλλα αυτοκίνητα, όλο παντρέματα είναι τα μάξι. Δεν έχει τελειώσει, αλλά είναι full μάχημο. Έχει να λέει πολλά. Το δίπλα του 14 ενός κύριου ωραίου. Άμα το βίντεο να αφήσει σχόλια από κάτω. Κοιτάξτε, άμα είχαμε λεφτά, όλοι Ιαπωνικά θα παίρναμε. Παίρνουμε BMW επειδή έχουμε καταστραφεί οικονομικώς. RB μοτεράκι εδώ πέρα, ένα μικρό μοτεράκι έτσι. Στη tuning σκηνή. Το κολλητάκι εδώ πέρα του Σαγκυρίδη έχει να λέει γι' αυτό πολλά. Τετράδα πεταλούδων. TNT Σαγκυρίδης. Κάτι που θα γίνει το σύγχρονο ΕΚ της γενιάς μας, ξεκάθαρα. Αλλά εντάξει, το αυτοκίνητο αυτό είναι, δεν το βλέπεις κάθε μέρα και αυτοκίνητο σε αυτήν την κατάσταση. Με τα spoiler του, τα φρένα, τους ζαντάρες, αεροτομή. Να το χαίρεται ο άνθρωπος που το έχει. Άξιζε στο θαυμασμό πολλών.
Μόνο K20 μου. Το απόλυτο trackmaster εδώ πέρα. K20 σε ιτέκρα πάνω. Βάλτε σε ποια στροφή θες και έλα να βυζάξει το βουνό. Λέτε να δούμε τώρα κάτι σπάνιο. Τι νομίζετε ότι είναι η τέγκρα? Σας γελάσανε. Σοκράτη Παζής, Παζής το πάρτς. Ο κύριος από εδώ πέρα. Καλησπέρα σας. Τι γίνεται, καλησπέρα. Πώς είμαστε? Πείτε δυο λόγια για τη διοργάνωση. Πολύ ωραία διοργάνωση, παιδιά. Και εμείς είμαστε λίγο του γερμανικού κομματιού. Όχι Ο τόσο. κύριος είναι drifter εδώ πέρα. Κοιτάει ε30 εδώ πέρα και η λάστιχα. Μην το βλέπετε, σημαίνει σαν. Αλλά έχουμε το μικράκι που τρέχουμε ραλί και σπριντάκια και τέτοια. Μας έχει βγάλει από τους πρόσωπους. Μας πείτε δυο λόγια για τον Nissan. Το Nissan 1600 με ένα σασμανάκι από τον κοντό σχεσά τον μπλοκέ από τον Γιώργο Ντανιό εδώ στα πανεπιστήμια. Γύρω στα 123 άλογα, 122 κάπου εκεί είναι. Safe πράγματα, λίγες επιλογές, δεν έχει πολλές το μικρά γιατί είναι νέη κατηγορία του, ελαφρύ το σκάφος του, ναι. Αλλά πιζένει τα βουνά. Ναι, θα κατάλαβα. Έχει όρεξη να ανέβει τα βουνά, έχει ψυχούλα να ανέβει. Καλό είναι, πολύ καλό. Μάχημα αυτή τη στιγμή είναι από τα αγωνιστικά, τουλάχιστον στη Βόρεια Ελλάδα που είναι μάχημα. Τρέχει αναβάσεις με τον Σάββατο Κιμιτζόγλου όλο το Βορείο Ελλάδος και εμείς τρέχουμε με τον Βασίλη τον Πιλαδέρη. Φοντάκες εδώ, είναι αυτός μαζεύει εδώ. Τρέχουμε όλο το Βόρειο Ελλάδος σε ραλί sprint. Το ευχαριστούμε κύριε Σοκράτη. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Old school καταστάσεις εδώ πέρα. Θα μας πείτε δυο λόγια για το αυτοκίνητό σας. Καλησπέρα. Ονομάζεστε? Αλέξανδρος. Τι έχουμε εδώ πέρα? Ένα Toyota Celica το 74. Κυβικά από κάτω βλέπουμε δύο Εξάρι, είναι μανίσιο το μοτέρ. Μια τετράδα φοράει πάνω. Αυτά. Δεν έχουμε πειράξει κάτι άλλο. Ωραίο. Διαχρονικό. Το κρατάτε μάνισιο αυτό? Όσο μπορούμε, ναι. Σπανίζουν αυτοκίνητα σε αυτήν την κατάσταση τώρα στα χρόνια μας. Και δεν Όχι, τα δεν παίρνουν. σπανίζουν, γιατί όπως βλέπεις έχουμε κι άλλο στην παρέα. Μιλάμε για τις εξαιρέσεις στον κανόνα, Ναι. Αυτό. Προσπαθούμε να το έχουμε period correct. Να χαρούμε καμιά βόλτα. Αυτό. Άλλος αέρας όλου του. Ωραία. Είναι ωραία. Σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά, Καλή παιδιά. συνέχεια. Φήμες λένε το cameraman μας θέλει τέτοιο Honda. Μάγκες, το Honda ποιανού είναι? Της κυρίας εκεί μέσα. Τι θέλετε? Να μας πείτε ποια είστε και τι είναι το αυτοκίνητό σας. Είμαι η Χριστίνα Μπέινι και το αυτοκίνητό μου είναι Honda Civic 14. Τι αλλαγές έχει δεχτεί το αυτοκίνητο? Τι αλλαγές έχουμε κάνει? Έχουμε κάνει back από τι? Από 16. Ναι. Έχουμε κάνει φιλτροχάνη και έχουμε κάνει και ολόσωμη εξάτμιση. Πώς σας ήρθε να έρθετε τώρα από τα Γιάννενα εδώ πέρα? Είμαστε χαζοί, κυρία. Συμφωνούμε, ναι. Γεια σας, χαρήκαμε. Παρακαλώ. Είστε ωραίοι, μπορείτε να γίνετε φίλοι μας. Επειδή τώρα έχει βγει ρε παιδί μου γενικά το αυτοκίνητο, δεν είναι. Έτοιμο. Ναι. Δεν πειράζει. Θέλαμε λίγο να μπούμε στο τρυπάκι, να δούμε λίγο πώς περνάνε και τέτοια. Όλη την ομάδα έχετε κάνει, SKG Outrunners. Ναι, εννοείται. Εδώ πέρα κύριοι διοργανωτές, μας πείτε δυο λόγια, τι κάνετε, πώς είμαστε? Big Boss. Καλησπέρα. Καλά, μπορεί να πω. Γράφουμε, δεν το ξέρω αυτό. Ταινίσου. Δεν ξέρω. Κύριος Πολιανίδης εδώ πέρα, ιδιοκτήτης της πίστας, θα μας πει δυο λόγια για το event του. Γεια σας παιδιά, Γιώργος. Δεν είναι δικό μου, βασικά είναι μια συνεργασία από τον Τίμο, τον αντίοχο, το japstyle.gr
και εμάς στην πίστα Drive Park, γιατί είναι μια διοργάνωση που το κάνουν στην Αθήνα εδώ και 10 χρόνια αυτό το meetup. Και έτσι είναι πρώτη χρονιά σε εμάς εδώ. Και ξεκινήσαμε πρώτη χρονιά εδώ πέρα μία μέρα, με σκοπό αν όλο αυτό πάει καλά και όντως ο κόσμος ακούει. Εγώ βλέπω ένα πολύ ωραίο κλίμα εδώ πέρα, ούτε τρέχανε, σβηστά μοτέρ όλοι, σέβονται. Να το κάνουμε και διήμερο και να φέρουμε και άλλο κόσμο και άλλα πιο μεγάλα αμάξια. Γιατί εμένα μου λέγανε κάτι GDR, κάτι τέτοια. Εγώ είδα κάτι Supra, κάτι αυτά, αλλά κοιτάω τώρα. Ήθελες κι άλλα. Εννοείται. Τι. Ποτέ δεν είμαστε ευχαριστημένοι. Θέλουμε κι άλλα. Κοίτα, γέμισε ο κεντρικός εδώ όπως βλέπετε. Είμαι ικανοποιημένος για το αποτέλεσμα, το ότι γέμισε και ο κόσμος έρχεται, σκυλιά, γατιά, παιδιά, όλα. Ναι. Βόλτα ωραία, χαμόγελα. Τώρα σκοπός είναι να γεμίσει και το πίσω αργότερα, έτσι, δηλαδή για τις επόμενες χρονιές αυτό, ένα μικρό spoil. Γενικά εδώ πέρα το Drive Park σαν πίστα, είμαστε 20 χρόνια σε αυτόν τον χώρο, φέτος κλείνουμε 20 χρόνια, έχουμε επέτειο παιδιά, γι' αυτό τα χρυσά μπλουζάκια και αυτό το χρώμα, να ξέρετε. Λειτουργεί άρα 20 χρόνια. Πρώτα η πίστα εφευρέθηκε για το kart και δημιουργήθηκε. Ωραία. Αλλά από εκεί και μετά το 2004, στα πλαίσια της εξέλιξης των αγώνων αυτοκινήτου, 2008 αρχίζει το Drift Wars να έρχεται και στην επαρχία. Συνεχίσαμε και στο Drift, οπότε πλέον κάθε Τετάρτη κάνουμε προπονήσεις Drift. Ενώ η πίστα λειτουργεί για kart καθημερινά και Σαββατοκύριακα, όπως και για άλλα αθλήματα όπως είναι το Supermoto, μοτοσικλέτα freeride, αυτοκίνητο χρονομέτρηση, όπως κάνουμε και κάποιους αγώνες χρονομέτρησης, δεξιοτεχνίας. Φιλοξενεί γενικά πολύ κόσμο εδώ πέρα η πίστα, ό,τι θέλετε. Είναι ένας πολυχώρος του motorsport, να το πω έτσι. Είναι αγώνες οι οποίοι έχουν σχέση με την ατομική, να το πω έτσι, προσπάθεια του καθενός. Δεν μπαίνουν 10 αμάξια στη σειρά και τρέχουν σε αυτή την πίστα, μιλώντας για αγώνες αυτοκινήτου. Από εκεί και μετά στο kart τα πράγματα είναι λίγο πιο μεμπτά, το να μπούμε να τρέξουμε πολλά άτομα μαζί. Πάνω απ' όλα η ασφάλεια, έτσι. Γιατί χωρίς αυτά, άμα είμαστε Γιώργοι εδώ πέρα μέσα, δεν υπάρχει ασφάλεια. Οπότε ο Γιώργος θέτει κάποιους κανόνες. Καλό είναι να τους στηρούμε όποιος έρχονται εδώ πέρα, να τον ακούμε. Δεν είμαι εγώ, sorry κιόλας που το θέτω τους κανόνες αυτούς, έτσι. Οι κανόνες είναι να τους ακολουθείς και κατά 99% όλα καλά. Έτσι. Αν τώρα λίγο παραβγαίνεις πάντα τους κανόνες, ξέρεις ότι παραβγαίνεις, αλλά μπορεί κάποια αποτελέσματα πιθανότητων να είναι μοιραία. Οπότε εκεί είναι που πρέπει να στοχεύσει κάποιος και να σκεφτεί το τι κάνει είτε στον δρόμο είτε και στην πίστα ακόμα. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα Corolla Anime Edition του κύριου Βαρδικού, τα πετσέρις. Βαμμένο από τα χεράκια του κύριου Αλέξη, ABK Car Center. Το αυτοκίνητο έχει δεχτεί πριν λίγο καιρό ένα ολικό βάψιμο. Έχει γίνει σε αρκετά άριστη κατάσταση για τα χρόνια του το αυτοκίνητο. Έχει δεχτεί ένα livery πάνω custom του κύριου Βαρδίκου. Δεν βλέπεις αυτοκίνητο και συχνά. Έχει ξεφυτρώσει από κάποιο άλλο πλανήτη το αυτοκίνητο. Έχει γενικά και κάτω το καπότι, έχει καλά καλούδια. 4H motor. Το χταπόδι εκεί πέρα το βλέπουμε γυαλίζει, κάτι να έχει να μας πει.